Η μείωση θερμίδων από τη διατροφή σας είναι σημαντική όταν προσπαθείτε να χάσετε βάρος, αλλά είναι πολύ πιο εύκολο να το λέτε παρά να το κάνετε. Ελέγξτε τις 21 συμβουλές που ακολουθούν για να το πετύχετε. 1. Κινηθείτε. Οι πιο αδύνατοι φίλοι σας είναι πιθανώς υπερκινητικοί, καθώς και είναι μέχρι και 350 θερμίδες ημερησίως απλά κρατώντας το σώμα τους σε κίνηση. Δοκιμάστε το για λίγες μέρες. Περπατήστε όταν μιλάτε στο τηλέφωνο ή χτυπήστε στον ρυθμό της μουσικής τα χέρια και τα πόδια σας. 2. Μακριά από τους ξηρούς καρπούς. Ειδικά αν είναι σερβιρισμένοι σε μεγάλο μπολ. Όσο μεγαλύτερο είναι το μπολ σερβιρίσματος, τόσο μεγαλύτερη ποσότητα θα φάτε, λένε οι ερευνητές του Πανεπιστημίου Κορνέλ. Οι ξηροί καρποί έχουν υγιεινά λίπη για την καρδιά, αλλά είναι επίσης πλούσιοι σε θερμίδες. Μία χούφτα καβουρδισμένα φιστίκια έχει 175 θερμίδες. Οι 3 χούφτες έχουν 525. Κόψτε τους ξηρούς καρπούς γενικά και εξοικονομήστε πάνω από 500 θερμίδες. Δεν μπορείτε να τους αντισταθείτε, προτιμήστε τα φιστίκια υγιεινής. 2 χούφτες έχουν μόλις 159 θερμίδες, και το κέλυφος τους θα επιβραδύνει το τσιμπολόγημά σας. 3. Μην τρώτε βλέποντας τηλεόραση. Θα καταναλώσετε μέχρι και 288 θερμίδες παραπάνω, σύμφωνα με έρευνα του Πανεπιστημίου της Μασαχουσέτης. Αν τρώτε στο τραπέζι και ανταλλάξτε μία ώρα τηλεόρασης για έναν περίπατο. Μόλις εξοικονομήσατε 527 θερμίδες. 4. Περιορίστε τα ντρέσιν στη σαλάτα. Μια μεγάλη σαλάτα μπορεί να φαίνεται υγιεινή, αλλά όλα αυτά τα καλούδια στην κορυφή μπορεί να την καταστήσουν περισσότερο θερμιδικά φορτωμένη από μια καρμπονάρα. Τυριά που θρηματίζονται, καραμελωμένα καρύδια, μπέικον, αβοκάντο, αποξηραμένα φρούτα, κρουτόν και σος μπορούν να προσθέσουν πολλές θερμίδες. Εξοικονομήστε 500 ή περισσότερες θερμίδες με μία μόνο από τις παραπάνω επιλογές, προσθέτοντας γευστικά αλλά χαμηλότερα σε θερμίδες λαχανικά, ψητές πιπεριές, ψητά κρεμμύδια ή μανιτάρια, και χρησιμοποιώντας το μισό ντρέσινγκ. 5. Χρησιμοποιήστε μικρότερα πιάτα. Αντικαταστήστε το μεγάλο πιάτο του φαγητού με ένα μικρότερο. Θα τρώτε 20-25 λιγότερο και θα εξοικονομήσετε έως και 500 θερμίδες. Ωστόσο, θα αισθάνεστε το ίδιο πλήρης, λένε οι ερευνητές. 6. Παραλείψτε τα πρόσθετα στον καφέ. Ή τουλάχιστον μειώστε τα. Ο καφές που μοιάζει πιο πολύ με επιδόρπιο μπορεί να περιέχει έως και 670 θερμίδες, με επιλογές όπως αντιγί, πλήρες γάλα και σιρόπια. Δεν αντιστέκεστε στη σαντιγί, πολλάψτε τη σε έναν εσπρέσο για συνολικά 30 θερμίδες. Εξοικονομήστε 640 θερμίδες. 7. Μετράτε τα πατατάκια και τα κρακεράκια. Όχι, δεν μπορείτε να τρώτε τέτοια σνακ από μια μεγάλη σακούλα επειδή είναι πολύ δελεαστικά και να μην σταματήσετε μέχρι να τελειώσουν. Ένα πακέτο πατατάκια των 250 γραμμαρίων έχει 1260 θερμίδες χωρίς τον ΙΤΑΒΙ. Έτσι, περιοριστείτε σε μία μερίδα, περίπου 15 πατατάκια δηλαδή 140 θερμίδες, ή πάρτε μερικά πακέτα σνακ των 100 θερμίδων και γλιτώστε 1120 θερμίδες.
8 σερβίρετε και καθίστε. Τα γεύματα οικογενειακού τύπου, με πιατέλες επιπλέον φαγητού στο τραπέζι, προσκαλούν τους ανθρώπους να γεμίζουν το πιάτο τους για δεύτερη ή και τρίτη φορά. Κόψτε τις εκατοντάδες θερμίδες γεμίζοντας το πιάτο σας πριν το φέρετε στο τραπέζι. 9. Τρώτε λιγότερα ζυμαρικά. Ένα φλιτζάνι ζυμαρικά έχει μόλις 220 θερμίδες. Αλλά οι τυπικές μερίδες εστιατορίου μπορεί να είναι έως και 480% μεγαλύτερες από ένα φλιτζάνι, σύμφωνα με έρευνα του Πανεπιστημίου της Νέας Υόρκης. Αυτό είναι 1056 θερμίδες. 10. Πίνετε λιτά κοκτέιλ. Τα σιρόπια, οι χυμοί φρούτων και οι κρεμώδεις προσθήκες μετατρέπουν τα ποτά σε επιδόρπια. Ένα καταπληκτικό μάνσλαϊν μπορεί να έχει πάνω από 800 θερμίδες. Παραγγείλετε ποτά αναμεμειγμένα με σόδα, τόνικ, χυμό κράνμπερι ή εσπεριδοειδών και πάγο. Θα εξοικονομήσετε μέχρι και 800 θερμίδες. 11. Περιορίστε τους επισκέπτες. Ένα γεύμα με 7 ή περισσότερους επισκέπτες μπορεί να σας κάνει να καταναλώσετε 96% περισσότερο φαγητό, λέει ο Brian Wansink, PhD, συγγραφέας του Mindless Eating. Αυτό είναι σαν να διπλασιάζετε το δείπνο σας. Διπνίστε με λιγότερους επισκέπτες για να εξοικονομήσετε τουλάχιστον 500 θερμίδες. 12. Μην καθαρίζετε το πιάτο σας. Αφήστε το 25% του φαγητού σας στο πιάτο σε κάθε γεύμα, λέει ο ειδικός απώλειας βάρους James O'Hill, PhD, συγγραφέας του The Step Diet. Φυλάξτε το υπόλοιπο για ένα γευστικό γεύμα την επόμενη μέρα. Εάν κανονικά καταναλώνετε 2.000 θερμίδες κάθε μέρα, θα κόψετε 500 θερμίδες. 13. Μην πίνετε σμούδις κάθε μέρα. Ένα μεγάλο σμούδι μπορεί να έχει 800 ή και περισσότερες θερμίδες. Αυτό είναι πραγματικά επιβαρυντικό αν συνηθίζετε να το πίνετε αρκετές φορές την εβδομάδα. Εναλλακτικά, δοκιμάστε ένα πρωινό με λιγότερες θερμίδες όπως βρώμη με καφέ ζάχαρη και φέτες μπανάνας και ένα φλιτζάνι μαύρο καφέ. Θα εξοικονομήσετε 518 θερμίδες. 14. Προσοχή στη βαγίδα της υγιεινής διατροφής. Οι άνθρωποι αφήνονται ελεύθεροι όταν το μενού περιλαμβάνει υγιεινό φαγητό, υποτιμώντας τις θερμίδες μέχρι και 35%, σύμφωνα με έρευνα του Cornell University Food and Lab. Επίσης, έχετε περισσότερες πιθανότητες να παραγγείλετε ποτά, ορεκτικά και επιδόρπια με έως και 131% περισσότερες θερμίδες μετά από ένα υγιεινό γεύμα. Παραλείψτε τις περιττές θερμίδες μπισκότα, chips για να εξοικονομήσετε 500 θερμίδες. 15. Προσοχή στα κρυφά λιπαρά. Προτιμήστε το φαγητό σας μαγειρεμένο με λίγο ζωμό αντί για λάδι και συνοδέψτε το με λαχανικά στον ατμό. Θα εξοικονομήσετε 124 θερμίδες ανά κουταλιά ελαιόλαδου. 16. Κοιμηθείτε αρκετά. Η έλλειψη ύπνου μπορεί να σας δημιουργήσει μεγαλύτερο αίσθημα πείνας, σύμφωνα με νέα έρευνα από το Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Οι άνθρωποι που περιορίστηκαν σε μόλις 5,1 ώρες ύπνου έτρωγαν περισσότερο κατά τη διάρκεια της ημέρας. Κοιμηθείτε περισσότερο και εξοικονομήστε περίπου 1087 θερμίδες.
17. Κόψτε τη συνήθεια των αναψυκτικών. Ένα αναψυκτικό έχει περίπου 150 έως 180 θερμίδες. Αν πιείτε 2 ή 3 κατά τη διάρκεια της ημέρας, παίρνετε πολλές επιπλέον θερμίδες. Σβήστε τη δίψα σας με νερό και εξοικονομήστε έως και 540 θερμίδες. 18 απλά κόλπα για να χορτάσετε, λιγότερα. Για πρωινό, φάτε 2 βραστά αυγά. Θα νιώσετε πληρέστεροι και θα εξοικονομήσετε περίπου 416 θερμίδες για την υπόλοιπη μέρα. Πριν το μεσημεριανό γεύμα και το δείπνο, απολαύστε ένα φλιτζάνι σούπα με χαμηλά λιπαρά. Θα πάρετε περίπου 134 θερμίδες λιγότερες σε κάθε γεύμα. Και θα γλιτώσετε συνολικά 684 θερμίδες όλη την ημέρα. 19. Πετάξτε το βουτυρωμένο popcorn. Ναι, το μεγάλο popcorn στο σινεμά φτάνει τις 1,005 θερμίδες. Φτιάξτε το δικό σας σε φούρνο μικροκυμάτων, 94% χωρίς λίπος, φυσικά, και εξοικονομήστε πάνω από 700 θερμίδες. 20. Συγχρονιστείτε με το στομάχι σας. Δώστε προσοχή στο πόσο γεμάτοι αισθάνεστε και βάλτε το πιρούνι σας κάτω όταν νιώσετε χορτάτη. Ακούστε τα σήματα του σώματος σας αντί να εξετάσετε αν το πιάτο είναι καθαρό και εξοικονομήστε έως και 500 θερμίδες την ημέρα. 21. Ελέγξτε τον αριθμό των μερίδων σε ένα πιάτο. Η μέτρηση θερμίδων στο μενού μπορεί να λέει 350 θερμίδες ανά μερίδα, αλλά αυτό που έχετε μπροστά σας μπορεί να περιέχει 4 μερίδες. Μοιραστείτε το με 3 φίλους και εξοικονομήστε 1050 θερμίδες. Οι πληροφορίες που περιέχονται στην σελίδα δεν μπορούν να αντικαταστήσουν τη γνωμάτευση του ιατρού σας. Αν αποφασίσετε να ακολουθήσετε κάποια διατροφή, ρωτήστε τον προσωπικό ιατρό σας. Το INDIVAGR δεν φέρουν καμία ευθύνη για την οποιαδήποτε χρήση.